Κατεμιά μου σήμερα. Έρχομαι. Α, ήρθατε επιτέλους. Από το πρωί σας περιμένω. Εσείς δεν είστε ο κύριος Στεφανίδης? Όχι. Εσείς... Ούτε εγώ είμαι. Καλά, δεν πειράζει. Έχω φέρει τα βιβλία. Τι μόνο τα βιβλία φέρατε? Τι άλλο, αφού βιβλία είναι η δουλειά μου. Ορίστε. Τι... Ένα. Τι είναι αυτό? Δύο. Τι δύο? Κύριε, δεν είναι δικά μου βιβλία αυτά. Φυσικά δεν είναι δικά σου, αφού είναι του κυρίου Στεφανίδη. Και επί τη ευκαιρία έχω μία προσφορά στον Γκούντερα σε τιμή κόστους. Συγγνώμη, δεν είστε από τη μεταφορική? Όχι. Όχι. Εγώ είμαι από τη λογοτεχνεμπορική. Είπα και εγώ. Τέτοια υποδοχή. Τέλος πάντων, ο κύριος Στεφανίδης θα αργήσει. Μάλλον δεν θα ξανάρθει. Μετακόμισε, μένουμε εμείς. Α, το κατοίκι, το κάθαρμα και μου χρωστάει 2 δόσεις. Συγγνώμη, κύριε, τα βιβλία σας. Το κάθαρμα. Έχετε και εσείς τα δίκαια σας. Αναλύτη. 2 δόσεις. Καλά. Δεν το πιστεύω. Άντε, Λένη μου, σε περιμένει ο Πίθαρος. Συγγνώμη, εκδίθηκε κιόλας. Καλησπέρα. Είμαι ο Τάκης είμαι, ο καινούριος γείτονας. Καλώς όρισες. Καλώς σας βρήκα. Ήρθα με την κοπέλα μου τη Λουκία. Κλειδώθηκα δυστυχώς απ' έξω. Είχα πάει να κάνω μπάνιο. Και... ακόμα μέσα στο μπάνιο η βρύση τρέχει. Πολύ τρέχει. Καλέ, μην ανησυχείς. Βρες αυτό το βλάκα το θηρορό να σου ανοίξει και όλα μια χαρά θα πάνε. Συγγνώμη, βιαζόμαστε. Εντάξει. Μια χαρά θα μου πάει, εντάξει. Γεια! Ω, κυρία Λίκη, τι όμορφες είναι αυτές. Τι να βγούμε για κυνήγι απόψε, Εγώ πάω για πυρήπα. Δεν θα αργήσω, σε καμιά ώρα θα είμαι εδώ. Κλείσε και την τηλεόραση. Αν έχεις πατέρα να σου μαζέψει τα λουριά του. Καλέ. Καλέ, ποιος είναι εκεί? Τι πέσετε να. Λουκία! Τι μου, μια χαρά. Πού είναι πετσέτα? Σε παρακαλώ, μη φώναξες. Μεγάλη ιδέα έχει για τον εαυτό σου. Καλώς είσαι. Δεν είμαι κανένας επιδειξίας. Είμαι ο καινούριος γείτονας από τον τρίτο, κλειδώθηκα απ' έξω. Α, είσαι ο άντρας της Λουκίας. Ναι, τη ξέρεις? Τη γνώρισα. Τυχερή γκόμενα. Ήρθαν τα πράγματά μας. Μανώλη! Μανώλη! Καλησπέρα σας κύριε Αναδία μου. Γεια σας κύριε καθηγητά. Το πανεκοτάκι δεν βλέπουμε στο μάθημα. Πολλές απουσίες τα λέμε, έχει το μωρό μου. Τέλος πάντων.
Ακούμε εδώ αυτά. Τι είπα εγώ. Μανώλη. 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 Σ' άκουγα όλο το πρωί που καυγαδίζατε. Εσύ μάλιστα ήσουν πολύ θυμωμένη. Εκείνη τη στιγμή θόρωσες, του πήρες το κεφάλι και μπλουμ στην πατέρα. Δεν μου το πιστεύω. Καλησπέρα. Γεια σας, χαίρετε. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Μωρό μου, γύρισα. Γεια σας. Χάρηκα πάρα πολύ που σας είδα και με είδατε. 2 φορές την ίδια μέρα είναι πολύ. Εσύ τι κοιτάγεις τόση ώρα. Θανάση μου, το παιδί έχει κάνει